ευθύνης ενός ιεράρχου να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί και να συμμεριζόμεθα αυτή του την ευθύνη, δεδομένου ότι πρόκειται για έναν ιεράρχη που δεν δηλιά να μαρτυρήσει και να ομολογήσει την αλήθεια προς πάσαν κατεύθυνση και γι' αυτό δέχεται και θα δεχθεί πειρά. Χαίρω λοιπόν και συγχαίρω την πόλη σας, την εκκλησιαστική της ηγεσία και τους ποιμένες της, διότι συνεχίζεται το έργο του ηρωικού και πνευματικού ιεράρχου παλαιών πατρών Γερμανών, ο οποίος έδωσε το σάλπισμα του αγώνος. Και δεν είναι τυχαίο ότι η Πάτρα πρωταγωνιστεί στην καλή και πνευματική αντίσταση κατά του κακού. Εκφράζω επίσης τη βαθύτατη ευγνωμοσύνη μου προς τον προϊστάμενο του Ιερού Ναού, στο οποίο ανήκει το πνευματικό αυτό κέντρο, τον πατέρα Θεοθώσιο και τον συνεφημέριον του, τον πατέρα Αναστάσιο, που χωρίς να με γνωρίζουν από κοντά, όπως και ο Άγιος Πρωτοσύγγελος, έδειξαν τέτοια αγάπη και τέτοια προθυμία, ώστε με τη στάση τους αυτή να μου δώσουν το στήρμα της Εκκλησίας των Πατρών. Ευρισκόμενος τώρα κοντά σε όλους σας και σε άλλους σεβαστούς πατέρας, αισθάνομαι την υποχρέωση να σας ευχαριστήσω, διότι δεν ήρθατε να ακούσετε εμένα απόψε, αλλά συναθριστήκατε γιατί το θέμα της συζητήσεώς μας σας συνέχει όλους, όπως και εμάς. Ακούσαμε από τους αγαπητούς εισηγητάς, τον κύριο Δημήτριο Παπαδόπουλο, ο οποίος επιφορτίστηκε με τον μεγαλύτερο κόπο να διοργανώσει την απόψινή σύναξή μας και να μας πει τα λόγια της προσφωνήσεώς του, όπως και τον κύριο Μιχαήλ Ηλιάδη, ο οποίος άφησε απόψε ένα νευραλγικό τομέα της εκπαιδεύσεως, την οποία είναι υπεύθυνος για να βρεθεί κοντά μας. Τα μηνύματα του βιβλίου αυτού είναι καταγεγραμμένα μέσα στις σελίδες του. Εκείνο όμως το οποίο δεν έχει καταγραφεί, αλλά είναι η σπονδυλική στήλη του βιβλίου, είναι ότι πολλά θεωρήσαμε αυτονόητα και γίναμε ανόητοι λόγω παραδοχής ως αυτονοήτων μη αυτονοήτων πραγμάτων, αλλά και της παραδοχής ως αληθινών πραγμάτων πολλών πλανών. Ακούμε και λέμε και εμείς πολλές φορές, η Ελλάδα έχει την ιδιοπροσωπία της, έχει τα χαρακτηριστικά της, τις παραδόσεις της. Και αυτό το λένε θρησκευόμενοι και μη, το λένε ετερόδοξοι και μη. Και δεν υπάρχουν πλέον πολλοί Έλληνες να ερωτήσουν τι εστί Ελλάς, τι είναι η Ελλάδα. Είναι ένα κράτος όπως όλα τα άλλα,
Στην ιστορία της Ελλάδος βλέπουμε την ταύτιση με τις ιστορίες όλων των κρατών της γης. Στην ιστορία του κόσμου 2 λαοί μόνο ξεχώρισαν, ο Ιουδαϊκός και ο Ελληνικός, και ξεχωρίζουν. Ο ελληνικός λαός, το ελληνικό πνεύμα, η ελληνική ψυχή δεν τρέφεται με αέρα, δεν τρέφεται με μεγάλες κούφιες ιδέες. Θέλει ουσία. Και γι' αυτό δεν δίστασε διαμέσου των αιώνων να προχωρεί όλο και βαθύτερα, έως ότου δέχτηκε τον σαρκωθέντα Θεό και τον έκανε ψυχή της ψυχής της. Ο ελληνικός λαός δεν μπορεί χωρίς τη θρησκευτικότητά του, γιατί δεν είναι ανόητος. Ο ελληνικός λαός σκέπτεται, ή τουλάχιστον σκεπτόταν από την αρχαιότητα, και σκεπτόταν ότι δεν είναι λογικό να υπάρχει συντεταγμένη πολιτεία χωρίς μεταθάνατον ζωή. Ότι για να υπακούσει ένας άνθρωπος σε νόμους πολιτείας πρέπει να πιστεύει στη μεταθάνατον ζωή. Αλλιώς είναι ανόητο να εργαστεί ένας άνθρωπος να συνθέσει συντεταγμένη πολιτεία χωρίς να πιστεύει στον Θεό και στη μεταθάνατο ζωή. Ο ελληνικός λαός μόνο έκανε αυτή τη βαθιά σκέψη, και ο Ιουδαϊκός λαός, με τη διαφορά όμως ότι ο Ιουδαϊκός λαός προχώρησε ακολουθώντας εκείνον που αντιστρατεύθηκε ευθύς εξ αρχής τον αληθινό Θεό, και θεώρησε ότι το να εξουσιάσει και αυτόν ακόμη το Θεό είναι η υψίστη επιδίωξη. Ο ελληνικός λαός δεν θέλησε να εξουσιάσει τον αληθινό Θεό. Ζήτησε τον αληθινό Θεό, γιατί εγνώριζε ότι αυτός ο αληθινός Θεός είναι εκείνος που θα του δώσει τις διαστάσεις που ποθεί η ψυχή του. Δεν θέλω σε αυτό το σημείο να επεκταθώ πολύ, αλλά μόνο να σας θυμίσω ένα ιστορικό γεγονός. Όταν ο ελληνισμός δέχθηκε τον αληθινό Θεό πλέον επίσημα δια του Αγίου Μεγάλου Κωνσταντίνου, θεώρησε ότι χωρίς πολλή συζήτηση πρέπει όλη η δομή του κράτους να γίνει χριστιανική, χωρίς να το διδάξουν οι Άγιοι Απόστολοι. Οι Άγιοι Απόστολοι και οι μαθητές τους εδίδαξαν το Ευαγγέλιο, και ο Άγιος Κωνσταντίνος, αλλά και όλοι τότε χριστιανοί και οι προ του Αγίου Κωνσταντίνου χριστιανοί, χωρίς να τους κάνουν υπημένες τους ιδιαίτερες εξηγήσεις για το ότι ξέρετε, αυτά που σας διδάσκουμε είναι για όλη σας τη ζωή και όχι μόνο για τη θρησκευτικότητά σας που την ασκεί ο καθένας μόνος του ή συλλογικά με κάποιους ομοειδεάτες, αλλά άπαξ και γίνει κάποιος χριστιανός, δεν νοείται να δεχθεί άλλον νομοθέτη
άλλο ρυθμιστή από το Θεό και την Εκκλησία του. Και έρχεται ένας αυτοκράτορας, επειδή έγινε χριστιανός, όχι για πολιτική σκοπιμότητα, αυτή είναι η μεγαλύτερη ανοησία, που ισχυρίζονται κάποιοι ότι ο Άγιος Κωνσταντίνος έγινε χριστιανός, λέει, από πολιτική σκοπιμότητα. Γιατί? Κινδύνευε να μην τον ψηφίσουν? Και ρωτώ, οι σημερινοί άρχοντες που έχουν πολιτική σκοπιμότητα, γιατί πρέπει να κοροϊδέψουν τους χριστιανούς για να τους ψηφίσουν? Ψηφίζουν και νομοθετούν χριστιανικά, παρότι έχουν πολιτική σκοπιμότητα, την παραμερίζουν τη σκοπιμότητα χάρη των σκοτεινών σκοπών τους, που είναι ο πόλεμος κατά της Εκκλησίας. Και είχε σκοπιμότητα ο Άγιος Κωνσταντίνος δίδοντας εξουσία από τη δική του? Μα ο Άγιος Κωνσταντίνος είχε εξουσία ζωής και θανάτου. Δεν είχε απεργίες, δεν είχε συλλαλητήρια, δεν φοβότανε τίποτε, δεν κινδύνευε η βασιλεία του από κανέναν. Ποιος ο λόγος να δώσει στους αρχιερείς εξουσία, να καθίσει αυτό σε ένα χαμηλό σκαμνάκι, ενώ του έδωσαν το βασιλικό θρόνο στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, να καθίσει σε ένα μικρό σκαμνάκι και να λέει προς τους επισκόπους ότι εσείς είστε οι επίσκοποι των εντός της Εκκλησίας και εγώ των εκτός, λέγοντας Εκκλησία το κράτος του. Αυτή είναι η ιστορική πραγματικότητα, δεν είναι λόγια, δεν είναι διατριβή. Δυστυχώς δεν έχουν γίνει διδακτορικές διατριβές πάνω σε αυτό το θέμα, διότι σας είπα και πριν ότι δεχθήκαμε ως αυτονόητα και ως αλήθειες τις μεγαλύτερες και χονδροειδέστατες πλάνες. Ελλάδα λοιπόν σημαίνει θρησκευτικότητα κάθε μέρα όλο το 24ωρο. Αυτός είναι ο αρχαίος Έλληνα. Ποια ήταν τα χαρακτηριστικά του αρχαίου Έλληνα? Για να θεωρείται κάποιος Έλληνας έπρεπε να έχει το όμεμον, το ομόγλωσσον και το ομόθρησκον. Το όμεμον είναι μία βιολογική συνέχεια και τα ζώα έχουν. Το ομόγλωσσον είναι το εκφραστικό μέσο, η γλώσσα. Το ομόθρησκον αποκαλύπτει και φανερώνει το τι φρονεί και πιστεύει ο άνθρωπος. Και ξέρετε πόσοι φιλόσοφοι υπήρχαν στην αρχαιότητα που θα ήταν πολύ πιο απλό να πούν το ομοφιλόσοφον. Δεν είπαν όμως το ομοφιλόσοφο, αλλά το ομόθρησκον. Γιατί είπα και πριν ότι θρησκεία δεν είναι μια ιδεολογία. Γιατί ο άνθρωπος έχει να καταθέσει τη ζωή του, να στενέψει ή να φαρδίνει τη ζωή του αναλόγως του ποια ελαττώματα έχει και ιδιορυθμίες, και να ταυτιστεί με αυτό το ήθος του Θεού. Οι αρχαίοι Έλληνες το έζησαν και γι' αυτό έκαναν τους θεούς τους να είναι θεοί της κάθε μέρας και της κάθε δραστηριότητας. Το δωδεκάθεο είναι ένα υπουργικό συμβούλιο. Κάθε θεός των αρχαίων ήταν και ένας υπουργός τροποντινά για κάποια δραστηριότητά τους. Γιατί αυτό? Γιατί δεν περιόρισαν το Θεό μόνο σε μία εσωτερική αποστολή ως προς την θρησκευτικότητα, την ιερατική της τότε εποχής, και ήθελαν το Θεό παντού, σε κάθε δραστηριότητά τους. Γιατί οι αρχαίοι προγονείς μας δεν ήταν άνθρωποι που κρυβόταν πίσω από το δάχτυλό τους.
είχαν ψυχή και την ανοίγαν την ψυχή τους μέχρι το βάθος της. Και γι' αυτό δεν μετρούσαν τη γη τους με τα τετραγωνικά της μέτρα, βλέποντας και αντιμετωπίζοντας τους Πέρσες και τους κινδύνους και τους πολέμους από τους Πέρσες, την τότε δηλαδή υπερδύναμη, σαν να λέμε σήμερα η Αμερική και κάτι περισσότερο, αλλά έλεγαν πας μη Έλλην βάρβαρος. Το λέμε σήμερα προς την Αμερική, πας μη Έλλην απολύτιστος, απνευμάτιστος. Λέμε το αντίθετο. Λέμε στους διπλωμάτες και στους πολιτικούς μας που πάνε στο εξωτερικό να συζητήσουν με τους άλλους ηγέτες, μη μιλάτε γιατί είμαστε μικρή χώρα και δεν πρέπει να μιλάμε. Είναι Έλληνες αυτοί που τα λένε? Έχουν καμιά σχέση με τον αρχαίο ελληνικό κόσμο? Είναι Ρωμιοί όπως έγιναν οι Έλληνες? Ρωμιοί, Ρωμαίοι, Χριστιανοί, και δημιούργησαν την παράδοση που είναι γνωστή στις μέρες μας ως Ρωμιοσύνη. Μέσα στα χρόνια αυτά της Ρωμιοσύνης, μετά τον Άγιο Κωνσταντίνο, βλέπουμε αυτοκράτορες που κάνανε απόπειρες σαν τους σημερινούς πολιτικούς να στραβώσουν την πορεία του έθνους και να ανακατέψουν τα πράγματα και να μας βγάλουν το Θεό μέσα από τη ζωή μας. Αυτοί οι αυτοκράτορες πολεμήθηκαν αμήλικτα από τους ιεράρχες Αγίους μας. Και τότε οι αυτοκράτορες, σας είπα και ξέρετε πολύ καλά, δεν ψηφίζονταν, δεν είχαν ανάγκη τον κόσμο. Και όμως τα αναστήματα των Αγίων Ιεραρχών τους έκαναν να υποχωρήσουν. Φανταστείτε το μέγεθος του Αγίου Αμβροσίου, ιεράρχου Μεδιολάνου, να πει στον αυτοκράτορα Θεοδόσιο και μετέπειτα Άγιο, έξω από την Εκκλησία, έξω στον αυτοκράτορα, και ο αυτοκράτορας να σκύψει το κεφάλι και να φύγει. Για φανταστείτε να το κάνει σήμερα ένας ιεράρχης σε ένα απλό βουλευτή, όχι στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Το τι θα γίνει? Για να συγκρίνουμε τα μεγέθη και να δούμε πόσο μικρή πραγματικά κάναμε την πατρίδα μας. Μικρή την έχουμε μέσα μας, γιατί μικρήναμε απελπιστικά εμείς ο καθένας μας και μικρήναμε και συρρικνώσαμε και την πατρίδα μας. Η γενιά από την οποία καταγόμαστε ποτέ δεν διανοήθηκε να πει τι δουλειά έχει η Εκκλησία με την πολιτική, γιατί απλούστατα δεν υπήρχε ποτέ πολιτική παρά μόνο η ζωή του Βυζαντίου. Η πολιτική στα χρόνια του Βυζαντίου ως λέξη εσήμενε την πόρνη γυναίκα, η οποία εκδίδεται και τίθεται στη διάθεση των πολιτών. Η έννοια πολιτική που έχει τόσο πολύ ριζωθεί στη συνείδηση κληρικών και λαϊκών σήμερα δεν έχει καμία σχέση ούτε με την πραγματικότητα, με την αλήθεια δηλαδή, αλλά ούτε καμία σχέση με το γένος μας. Θα θέσω λοιπόν κάποια ερωτήματα και θέλω να έχετε χρόνο και εσείς να θέσετε τα ερωτήματα, αλλά αναγκάσουμε να κάνω αυτή τη μακρά εισαγωγή, γιατί για τους περισσότερους από εσάς αυτά είναι άγνωστα, δεν τίθεται ποτέ σαν προβληματισμός.
γιατί όπως είπα μας έχουν ναρκώσει να δεχόμεθα ως αλήθειες αυτά που εκείνους εξυπηρετούν. Ποιους εκείνους? Αυτούς που μπαίνουν στα σπίτια μας από το πρωί ως το βράδυ, δια της τηλεοράσεως, δια των ραδιοφώνων. Αυτοί είναι οι καθημερινοί επισκέπτες ή μάλλον οι καθημερινοί καταληψίες των σπιτιών μας. Τη εγκρίση και συνενέση μας βεβαίως. Αυτοί μας λένε ότι η Εκκλησία δεν έχει καμία σχέση με την πολιτική. Και όχι μόνο αυτό, αλλά ότι το κράτος θα ρυθμίσει τα πράγματα και θα ακούσει και κάθε φορέα του κράτους αυτού, ένας από τον οποίων φορέων είναι και η Εκκλησία. Δηλαδή, για ποια πράγματα μιλάνε, τι θεολογία διαβάσανε αυτοί οι άνθρωποι, πού τα σπουδάσανε αυτά, πού μάθανε ότι η Εκκλησία είναι ένας φορέας της Ελλάδος, ποιοι τους το είπαν? Γιατί η ιστορία μας δεν το λέει, τα γεγονότα δεν το λένε, το λένε οι επιδιώξεις αυτών που το ισχυρίζονται. Η Εκκλησία δεν πρέπει να μιλάει. Ξέρετε τι σημαίνει? Ο λαός δεν πρέπει να μιλάει. Διότι χωρίζοντας το κράτος μας σε πολιτεία και εκκλησία, πολιτεία θεωρούνται 300 άνθρωποι που ψηφίζονται επειδή δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Καλούμεθα να βάλουμε ένα χαρτάκι μέσα σε κάλπες σε όλη την Ελλάδα. Αυτοί οι 300 λοιπόν άνθρωποι μέσα στα εκατομμύρια των Ελλήνων είναι η πολιτεία. Να τα πούμε τα πράγματα όπως είναι, γιατί ακούμε πολιτεία και πιστεύουμε ότι είναι κάτι πολύ σπουδαίο και εκκλησία είναι κάτι ασήμαντο. Για να δούμε λοιπόν ποια είναι αυτή η πολιτεία. Η πολιτεία είναι 300 άνθρωποι. Η εκκλησία είναι 8.000 ιερείς, 100 περίπου αρχιερείς μαζί με τους σχολάζοντες κλπ. Και πολλά εκατομμύρια του λαού μας. Ποιοι είναι αυτοί που εκκλησιάζονται? Δεν είναι άνθρωποι? Δεν είναι λαός? Για να μετρηθούμε λοιπόν πώς είναι αυτοί και πώς εμείς, ώστε εμείς να είμαστε ένας φορέας και αυτοί να είναι το πανοφόρι. Ακούτε κουβέντες. Αυτή λέει είναι η κρατική περιουσία και αυτή είναι η εκκλησιαστική περιουσία. Δηλαδή ακούς τώρα αυτή την κουβέντα και λες πράγματι εδώ έχουμε άνισα μεγέθη. Μα κρατική περιουσία είναι η περιουσία ολόκληρου του λαού και όχι 300 ανθρώπων. Διαχειρίζονται μια κρατική περιουσία 300 άτομα και πιστεύουμε ότι τη διαχειρίζονται σωστά. Το πιστεύουμε αυτό αν αφαιρέσουμε τη σημερινή πραγματικότητα που πλέον και τον πιο αφελή τον έχει πείσει. Αλλά μιλάμε για τα τόσα χρόνια που πέρασαν που πιστέψαμε ότι η διαχείριση της κρατικής περιουσίας γινόταν με σωστό τρόπο. 300 άτομα λοιπόν μπορούν να διαχειρίζονται την περιουσία ολόκληρου του κράτους σωστά, ενώ 8.000 ιερείς συν τους αρχιερείς συν τους επιτρόπους που επιβλέπουν κάθε ενορία είναι ανίκανοι να διαχειριστούν τις περιουσίες και πρέπει να τεθούν όλα υπό την εποπτεία 300 ανθρώπων. Βεβαίως αυτό τους εξυπηρετεί. Εμείς γιατί το πιστέψαμε είναι το ερώτημα. Αυτούς τους εξυπηρετεί? Δεν τους εξυπηρετεί αυτούς να τους ρωτάμε και να εξιχνιάζουμε όλες τις ατάκες που πετάνε από την τηλεόραση? Θέλουν να πετάνε τα πυροτεχνήματα, να τα καταπίνουμε εμείς αμάσιτα, να τα πιστεύουμε
και να τους ακολουθούμε ως πρόβατα επισφαγή. Η ιστορία λοιπόν του έθνους μας, είπαμε με πολύ λίγα λόγια από πού ξεκίνησε, είπαμε για τη Ρωμιοσύνη, είπαμε για τον Άγιο Κωνσταντίνο, πως γεννόμενος χριστιανός δεν χρειάστηκε ιδιαίτερες διαλέξεις, δεν χρειάστηκε να κάνει διάλογο με τους αρχιερείς να τον πείσουν να τους δώσει εξουσία, ούτε καν το διανοήθηκαν να τους ζητήσουν εξουσία, τους έδωσε όμως, γιατί έγινε χριστιανός. Και είδαμε με πολύ λίγα λόγια πως διαφάζουν την ιστορία και τα γεγονότα οι σημερινοί πολιτικοί άρχοντες. Μία άλλη κουβέντα που την έχει πιστέψει όλος ο ελληνικός λαός και το μεγαλύτερο μέρος του κλήρου της Ελλάδος. Σε αυτό τον τόπο, λέει, υπάρχουν διακριτοί ρόλοι. Έχετε καταλάβει ποτέ τι θα πει αυτό? Μάλλον έχετε καταλάβει ότι κάποιοι σε αυτό το κράτος ιερουργούν, κάνουν ιεροπραξίες, λειτουργίες, και κάποιοι διευθύνουν υπουργεία. Αυτό δεν έχετε καταλάβει οι περισσότεροι? Και αυτό είναι μια αλήθεια, αλλά δεν έχει τις προεκτάσεις που τις δίδουν αυτής της αληθείας. Μόλις κάποιος κληρικός αρθρώσει μία λέξη κάνοντας κριτική στους πολιτικούς, του υψώνουν σαλάβαρο αυτή την πρόταση: υπάρχουν διακριτοί ρόλοι, γιατί μιλάτε? Μα εγώ δεν πήρα κανένα ρόλο, δεν άλλαξα ρόλο, το λόγο πήρα. Το λόγο, μίλησα, δεν έπραξα. Δεν ήρθα στο Υπουργείο σου να σου κάνω κατάληψη, να μου πεις: πάτερ, τι είναι εδώ, έχεις την ενορία σου να κάνεις τα έργα της ενορίας. Τι ήρθες εδώ πέρα να μου διευθύνεις στο Υπουργείο? Εγώ δεν ήρθα να κάνω κάτι τέτοιο, ούτε κανείς κληρικός ιεράρχης ή πρεσβύτερος νομίζω έχει κάνει ποτέ κάτι παρόμοιο. Τότε λοιπόν γιατί μας συγχέουν τις λέξεις? Γιατί μας ανακατεύουν την ελληνική γλώσσα? Γιατί μας παρερμηνεύουν το μυαλό και μας αλλάζουν και μας αποπροσανατολίζουν τον ηρμό της σκέψεώς μας? Για ποιο λόγο? Έχετε διερωτηθεί ποτέ? Γιατί αυτό τους εξυπηρετεί. Τους εξυπηρετεί, δεν είναι ότι δεν το ξέρουν. Μόλις τους μιλάς λένε: ναι, μπορείτε να μιλάτε, αλλά πώς? Όχι στην τηλεόραση, σε 5 ανθρώπους μόνο. Το ερώτημα είναι πόσοι και υψηλά αλλά και χαμηλά ιστάμενοι του κλήρου λένε προς τους πολιτικούς: δεν σου πήρα, κύριε, το ρόλο, έλαβα το λόγο και απευθύνομαι στο λαό της Εκκλησίας μας, στο λαό που σε ψήφισε. Η απάντηση που πήρα εγώ ιδιωτικά από κάποια πολιτικά πρόσωπα που τους έθεσα αυτό το ερώτημα ήταν: μα πάτερ, επηρεάζετε εσείς τον κόσμο? Αυτό θέλω κι εγώ. Δηλαδή εσείς μιλάτε από τηλεοράσεως για να μην επηρεάσετε κανέναν? Μιλάτε άσκοπα? Μιλάτε έτσι για να πούνε τι ωραία που μιλάει αυτός, τι ωραία χωρίστρα έχει και τι ωραία γραβάτα φοράει? Γι' αυτό μας μιλάτε από το πρωί ως το βράδυ, μας παραμιλάτε? Και όταν πάμε σε κάποια πάνελ ή σε κάποιες τηλεοπτικές εκπομπές να πούμε κι εμείς μια κουβέντα, μόλις ακουστεί μια αλήθεια μας καπακώνεται από πάνω, να μην προλάβουμε να ολοκληρώσουμε τη φράση μας. Εσείς δεν θέλετε να επηρεάσετε?
Ναι πάτερ, λέει, αλλά εγώ ψηφίζομαι. Ψηφίζεσαι, λέω. Μάλιστα. Εμείς οι ιερείς δεν ψηφιζόμαστε. Εσάς σας ψηφίζει ο λαός γιατί έχει ένα χαρτί με ορισμένα ονόματα. Δεν μπορεί να προσθέσει ονόματα, να βάλει άλλα στο χαρτί. Αυτό που του έρχεται κονσέρβα, αυτό το χαρτί έχει και βάζει κάποιους σταυρούς. Σε ψηφίζει μια φορά στα 4 χρόνια και σε βρίζει και με ανοιχτές τις παλάμες στραμμένες στο πρόσωπό σου όλη την υπόλοιπη τετραετία. Εμάς οι άνθρωποι έρχονται και δεν βάζουν ένα χαρτάκι απλώς. Δεν έρχονται επειδή πρέπει να έρθουν σε εμάς. Έρχονται για τον καθένα από εμάς, ο καθένας για τους λόγους που ξέρει. Και δεν μας βάζει απλώς ένα σταυρό μια φορά το χρόνο, αλλά κάνει το σταυρό του κάθε στιγμή που έχει τους πνευματικούς του πατέρες και μπορεί να ανοίγει την ψυχή του και να συμμερίζονται οι πατέρες τα προβλήματά του και να τον στηρίζουν και να του συμπαρίσταται και να του δίνουν λύσεις. Και να σου πω και κάτι άλλο, λέω, κύριε πολιτικέ, οι δημοσιογράφοι ψηφίζονται. Γιατί μιλάνε αυτοί? Και όχι απλώς μιλάνε, αλλά βάζουν στο σκαμνί και υπουργούς και πρωθυπουργούς και αρχιεπισκόπους και αρχιερείς και τους πάντες. Ποιος τους ψήφισε αυτούς? Και να πάμε και πιο βαθιά. Ποιος τους πληρώνει αυτούς? Και ποιος ψήφιζε αυτούς που πληρώνουν αυτούς που μιλάνε και παραμιλάνε και ελέγχουν τα πάντα? Εκεί κάπου η απάντηση ήταν δεν είναι έτσι. Καταλάβατε πόσο πιστική ήταν αυτή η απάντηση. Θα ήθελα πολύ, λέω, να μάθω πώς είναι αφού δεν είναι έτσι. Το αλλιώς θέλω να μάθω. Αυτά όμως τα οποία λέμε τώρα, μπορούμε να αρνηθούμε ότι δεν τα έχουμε πιστέψει? Αυτά που τώρα τα εκθέτουμε έτσι με ένα πολύ σύντομο λόγο, αν είμαστε ειλικρινείς δεν πρέπει να παραδεχθούμε ότι πράγματι, ρε παιδιά, ποτέ δεν κάναμε αυτές τις απλές σκέψεις, ή κι αν κάναμε κάποιες φευγαλαίες σκέψεις, ποτέ δεν ολοκληρώσαμε αυτό το κατάλογο των απορριών μας. Ποτέ δεν μετρήσαμε κάθε φράση που ακούμε, να την ξεψαχνίσουμε και να εξηγνιάσουμε αν η φράση αυτή αληθεύει ή αλητεύει. Το βιβλίο λοιπόν που παρουσιάζεται σήμερα καταγράφει την ιστορία του λαού μας, προσπαθεί να μας επαναφέρει στη λογική μας, να ενεργοποιήσει την κρίση μας που είναι, όπως έλεγε ο μακαριστός πατήρ Επιφάνιος Θεοδωρόπουλος, στοιχείο του κατοικώνα που ελάβαμε από το Θεό, να ενεργοποιήσει την κρίση μας ώστε να θέσουμε υπό την κρίση του Θεού κάθε κουβέντα που ακούμε. Θα μου πείτε, πάτερ, ξέρετε τι μας δυσκολεύει? Αυτά που μας είπατε για την εκκλησιαστική ιστορία, που είναι και η ιστορία του έθνους μας, δεν είναι μόνο εκκλησιαστική ιστορία, γιατί είπαμε δεν υπάρχει εκκλησιαστική και πολιτιακή ιστορία. Υπάρχει μια ιστορία του λαού μας που δεν μπορείς να τη διηγηθείς ξεχωρίζοντας κάποια γεγονότα από κάποια άλλα. Ακόμη και τις κρίσιμες στιγμές που χρειάστηκε ο Ιερός Κλήρος να πάρει αποφάσεις που στην Αγία Γραφή δεν διασαφίζονται
αλλά υπονοούνται, δεν εθίστασε να τις πάρει. Και έτσι οι αρχιερείς μας και οι ιερείς μας ευλόγησαν τα όπλα του αγώνος, ο οποίος έγινε το 1821 όχι τυχαία, αλλά για του Χριστού την πίστη την Αγία και της πατρίδος την ελευθερία, το οποίο σημαίνει ότι πατρίδα για το χριστιανό δεν υπάρχει και δεν έχει νόημα να υπάρχει αν αυτή η πατρίδα δεν του εξασφαλίζει τις ιδανικότερες προϋποθέσεις για να ζήσει την πνευματική του ζωή. Αυτοί οι κύριοι οι οποίοι προσπαθούν να κάνουν την Ελλάδα κράτος ευρωπαϊκών δεν πρωτοτυπούν. Πολλές φορές στην ιστορία του γένους μας παρουσιάστηκαν αυτοί οι φωτισμένοι, τους οποίους τους απέβαλε, τους εξέρασε, τους εξέμεσε το γένος μας και τους έστειλε στην Εσπερία. Όλος ο ευρωπαϊκός διαφωτισμός, όπως εξελίχθηκε ιδίως από τον 15ο αιώνα και εξής και εξελίσσεται με κακό κατήφορο μέχρι σήμερα, αναγνωρίζει ή πρέπει να αναγνωρίσει ως δημιουργούς του εξομότες του γένους μας. Διότι τότε οι Ευρωπαίοι ήσαν άνθρωποι που δεν είχαν ούτε φιλοσοφία, ούτε τρόπο σκέψεως, ούτε τίποτε, καμιά προϋπόθεση. Οι εξομότε της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, της Αυτοκρατορίας των Ορθοδόξων Ρωμαίων, τους άνοιξαν τα μάτια, πολέμοι όντες όμως της αληθινής πίστεως μας, και άρχισε να δημιουργείται αυτό που λέγεται, είναι γνωστό στην ιστορία ως διαφωτισμός. Άρχισαν να διαφωτίζονται οι λαοί αυτοί από το σκοτάδι που είχαν, να διαφωτίζονται από εξομότες δικούς μας. Αυτή την ιστορία δεν την έχουν διαβάσει οι Έλληνες πολιτικοί, γιατί αν την είχαν διαβάσει θα πηγαίνανε με άλλο πνεύμα στις συζητήσεις που κάνουν. Θα μου πείτε λοιπόν ότι όλα αυτά τα καταλαβαίνουμε. Έτσι που μας τα εκθέτεται επιβεβαιώνονται ότι πράγματι έτσι είναι. Όμως δεν έχουμε ένα προηγούμενο υπάρξεως πολιτικών κομμάτων από τις εποχές που αρχίζει ο λαός πλέον να ψηφίζει, να εκλέγει τους άρχοντες του. Δεν έχουμε άλλο προηγούμενο και εκεί την πάθαμε. Μάλιστα, αυτό είναι αλήθεια. Αλλά για να βρούμε το τι πρέπει να γίνει, πρέπει να αναγνωρίσουμε ποιο ήταν το λάθος μας. Το γένος μας δεν άλλαξε ήθος και νοοτροπία και πεποιθήσεις και ζωή ούτε όταν υποδουλώθηκε 400 χρόνια στους Τούρκους. Οι εκκλησιαστικοί του άρχοντες ήταν οι άρχοντες οι κατεξοχοί. Γιατί και όλα τα χρόνια της ελεύθερης ζωής του Βυζαντίου το δίκαιο της πολιτείας δεν διαφέρει από το ιερό πηδάλι, δεν διαφέρει από τους ιερούς κανόνες της Εκκλησίας. Οι ιεροί κανόνες έχουν εμποτίσει το δίκαιο και γι' αυτό μέχρι πριν από λίγα χρόνια ακόμη όλα τα ευρωπαϊκά κράτη είχαν ως αδικήματα αυτά που θεωρεί και η Αγία Γραφή ως παραβάσεις του Θείου θελήματος. Τα τελευταία χρόνια εγκατελείφθη τελείως η Αγία Γραφή, αφού εμείς πρώτα οι κληρικοί και έπειτα οι χριστιανοί εγκαταλείψαμε τη λειτουργία της δημόσιας
και καθημερινής ζωής μας και μπήκαμε στο καβούκι μας, στους ιερούς ναούς, τους οποίους πολλοί από μας δυστυχώς τους χρησιμοποιούμε σαν ένα ιδιότυπο μαγαζί για να ζήσουμε. Γιατί πρέπει να λέμε όλες τις αλήθειες, όχι μόνο τις αλήθειες που πρέπει να προσέξουν οι άλλοι, αλλά και εμείς. Έζησε λοιπόν το έθνος μας σε αυτή την ατμόσφαιρα και υπόδουλο. Ελευθερώθηκε ερείπια μετά τον πόλεμο του 21. Ερείπια, όχι αυτά τα ερείπια που ακούμε κάθε τόσο τους πολιτικούς να λένε. Εγώ δεν βλέπω ερείπια. Ερείπια είναι πολλοί που ασκούν αυτό το δημόσιο λειτουργήμα. Η πατρίδα μας δεν έχει ερείπια. Εάν αυτά τα ερείπια φύγουν από την πατρίδα μας, η πατρίδα μας είναι μια χαρά. Τότε όμως που μετά τον πόλεμο του 21 ήρθε ο Καποδίστριας, δεν ήρθε, τον φέραμε, τον καλέσαμε. Εκείνος ήθελε να έρθει ο Υψηλάντης, αλλά πρόλαβαν οι Άγγλοι και τον έβγαλαν από τη μέση. Πόσοι ξέρουν άραγε ότι η ψυχή και ο εμπνευστής της φιλικής εταιρείας ήταν ο Καποδίστριας? Ποτέ δεν γράφτηκε αυτό. Ποτέ δεν γράφτηκε. Αλλά η ιστορία απέδειξε ότι κανένα άλλο πρόσωπο σαν τον Καποδίστρια δεν μπορούσε να συλλάβει αυτήν την τόσο σπουδαία και μοναδική ιδέα. Έβαλε μπροστά άλλους να φαίνονται. Και παρά τη μυστικότητα που είχε, η όλη υπόθεση ήρθε στο φως. Τον φέραμε λοιπόν τον Καποδίστρια. Βρήκε τα ερείπια. Τι έκαμε? Συνέχισε την παράδοση του γένους μας. Συνέχισε να οδηγεί το λαό μας όπως ζούσε μέχρι τότε. Δηλαδή άφησε τα ερείπια προς στιγμήν και λέει ελάτε εδώ οι κληρικοί, εσείς πρώτοι θα ανασυγκροτηθείτε. Εσείς πρώτοι θα διδαχθείτε αυτά που οι Άγιοι Πατέρες μας διδάσκουν. Ελληνόπαιδες, ελάτε κοντά στους πνευματικούς, θα έχετε την ίδια εκπαίδευση με τους πνευματικούς πατέρες σας, γιατί είναι μία η ζωή, δεν είναι δύο. Βλέπετε ήθος, βλέπετε φρόνημα. Το βιβλίο που παρουσιάζουμε σήμερα φαίνεται ότι μιλάει για μια εξωγήινη ιδέα. Καλά ότι μιλάει για μια ιδέα που δεν έχει σχέση με το γένος μας, αλλά είναι και εξωγήινη. Και όμως το βιβλίο αυτό απλώς θυμίζει αυτά που ξεχάσαμε. Προσπαθεί να επαναφέρει τη μνήμη μας στη σωστή της λειτουργία. Τίποτα παραπάνω. Είναι μια καταγραφή της πραγματικότητας. Δεν είναι σπουδαίο το βιβλίο επειδή κάποιος κληρικός ήταν τόσο σπουδαίος άνθρωπος που επενόησε μια μοναδική ιδέα που ομοιά της δεν υπάρχει. Αλλά είναι σπουδαίο το βιβλίο ως θέμα γιατί θυμίζει την ιστορία του γένους μας, την ιστορία της ζωής του καθενός μας, γιατί η ζωή του καθενός μας έχει μια αρχή. Εμείς είμαστε μια συνέχεια. Έρχεται ο Καποδίστριας λοιπόν και συνεχίζει τη ζωή του έθνους. 3 χρόνια κάθισε και τον σκότωσαν. Ποιοι? Ελληνικά χέρια τον σκότωσαν, αλλά με ξένες παραγγελίες. Και μετά από λίγο είπαν τώρα θα τον διαδεχθεί ο αδερφός του, ο Αυγουστίνος, ο οποίος είναι ομόψυχος. Ήδη το ανέθεσαν με τη δολοφονία του Ιωάννη. Το ανέθεσαν να συνεχίσει. Τι θα γίνει με αυτόν? Θα πάμε έτσι? Όχι. Θα φέρουμε απ' έξω πρόσωπα να κάνουν τη δουλειά όπως πρέπει.
μας φέρανε τους Βαβαρούς, μας φέρανε την Τριανδρία, έφεραν τον Όθωνα, αλλά παγιδεύθηκαν, γιατί ο Όθωνας ήταν μικρός και από ό,τι φαίνεται ήταν καθαρός στην ψυχή και άρχισε να καταλαβαίνει μερικά πράγματα και να αντιδρά. Και τότε τι κάνανε? Του βάλανε επιτροπία για να διευκολύνεται το έργο του. 3. Είναι τυχαίο το νούμερο και σήμερα 3 είναι αυτοί, γιατί ο Αντίχριστος πάντοτε μιμείται το Θεό. Τριάς η Αγία, τριάς η Αγία. Ο Αντίχριστος είναι και αντίθεος, όπως έλεγε ο Αγιότατος Πατήρ Παΐσιος, ο Αντίχριστος είναι η πιο πιστική και πιο αυθεντική μαϊμού του Χριστού. Δηλαδή μιμείται, πυθικίζει το Χριστό, αλλά ο πίθηκος με το ήθος που έχει και με την ηθική που έχει δεν μπορεί όχι να μιμηθεί το Χριστό, αλλά ούτε να αντιληφθεί ποιος είναι ο Χριστός. Μπαίνει η επιτροπία λοιπόν και εκδιώκεται το ελληνικό στοιχείο. Ο κλήρος μπαίνει σε αστυνόμευση, ουσιαστικά σε ένα δικτατορικό καθεστώς, συμπράττει και κληρικός δυστυχώς ο Θεόκλητος Φαρμακίδης και ολοκληρώνει τη τραγωδία του λαού. Τώρα πλέον έχει διαμορφωθεί το περιβάλλον να φέρουμε και Έλληνες, οι οποίοι όμως ακολουθούν αυτή την προτεσταντική τακτική, το ότι δεν υπάρχει ιερατείο, δεν υπάρχει κλήρος, υπάρχει ο λαός και η εξουσία. Εδώ είναι η μεγάλη ευθύνη του ιερατείου τότε, που δεν αντελήφθη αλλά παρεσύρθη και ακολούθησε αυτό το καθεστώς το οποίο υπάρχει μέχρι σήμερα. Και βλέπετε ότι παρότι εναλλάσσονται λίγοι άνθρωποι στην εξουσία, σε κανένα κράτος του κόσμου δεν μπορεί να συναντήσεις τόσα λίγα πρόσωπα σε μια 50ετία διακυβερνήσεως όσα στην Ελλάδα. Παρά τα αυτά και αυτά τα πρόσωπα, παρότι ξύλωσαν σχεδόν τα πάντα, για τους ξένους αυτό φαίνεται αργοπορία. Επενόησαν λοιπόν την είσοδό μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την εικονική και φανταστική και στα χαρτιά οικονομική εξαθλίωση, ώστε πλέον να έρθουν οι ίδιοι να επαναλάβουν αυτό που έγινε επί Όθωνος, να το επαναλάβουν σήμερα. Γιατί σήμερα πλέον έχουμε ένα καθεστώς το οποίο δεν υπάρχει και δεν μπορεί να περιγραφεί και να συναριθμηθεί στα καθεστώτα που ελεύθερα επιλέγουν οι άνθρωποι. Σας εκούρασα πάρα πολύ. Δεν ξέρω καν τι ώρα είναι. 8 παρά 5. Θα ήθελα να σταματήσω εδώ και να πω ότι μόνο να συμπληρώσω αυτό το κενό που άφησα με το ερώτημά μου, ότι απορούν σήμερα κληρικοί και λαϊκοί. Μα τι θα γίνει, θα δημιουργήσουμε ένα κόμμα εμείς οι χριστιανοί, θα φτιάξει η Εκκλησία κόμμα? Ποτέ δεν γίνανε αυτά τα πράγματα. Είπαμε τι γινόταν. Η ζωή του λαού ήταν ενιαία. Οι πνευματικοί πατέρες έχουν την εξουσία της Εκκλησίας. Στο Χριστό, όπως μας είπε ο ίδιος ο Χριστός, εδόθη πάσα εξουσία, όχι μόνο εν ουρανό, αλλά και επί γης. Συνεπώς, δεν έχουμε ευθύνη που δεν έχουμε πει ποτέ στους χριστιανούς μας
να μας εξηγήσουν. Υπάρχει άλλος τρόπος χορηγήσεως ή λήψεως της εξουσίας του Θεού εκτός της Εκκλησίας? Ερωτώ τους σεβαστούς πατέρες οι οποίοι πρωτοστατούν στους αγώνες της πίστεως. Ερωτώ και τον πατέρα Αναστάσιο αν έχει διαβάσει, που είναι νεογότερος όλων μας και τα έχει και πρόσφατα στο μυαλό του αυτά που διαβάζει. Τον ερωτούμε λοιπόν, έχετε πάτερ Αναστάσιε δει μέσα από τα βιβλία της Εκκλησίας μας να υπάρχει άλλος φορέας που μεταφέρει την εξουσία του Χριστού στη γη εκτός και υπεράνω της Εκκλησίας? Υπάρχει? Γιατί οι πολιτικοί λένε ότι την εξουσία την αντλούμε από το λαό. Μα ο λαός δεν έχει καμία εξουσία, η Εκκλησία την έχει. Θα μου πείτε, μα εμείς δεν πιστεύουμε στην Εκκλησία. Εδώ φτάσαμε. Τώρα μάλιστα, πέστε το στην τηλεόραση, πέστε το. Δεν πιστεύουμε στην Εκκλησία, κύριοι. Τη βάζουμε στην άκρη. Να δείτε τι ποσοστό θα πάρει. Είναι η ώρα των εκκλησιαστικών ποιμένων. Θα βάλουμε το μαχαίρι στο λαιμό κάθε πολιτικού. Πιστεύεις στην Εκκλησία? Ναι, θα πει επιπόλαια, γρήγορα, γιατί αυτό τον σημαίνει. Θα ακούς τι λέει η Εκκλησία τότε. Δεν πιστεύεις? Πες το καθαρά. Και θα δεις πάνω 3, 4, 5% παραπάνω δεν θα πας. Γιατί εμείς που γεμίζουμε τις εκκλησίες, εμείς είμαστε υπεύθυνοι για την κατάντια αυτού του τόπου. Λέμε, μα ένα μικρό κόμμα χριστιανών που τους ξέρουμε από τα σπλάχνα της εκκλησίας βγήκαν από τα κατηχητικά. Γιατί τα κάνουμε τα κατηχητικά? Αφού έλεγε κάποιος, μα τα κατηχητόπουλα λέει θα μας κυβερνήσουν. Λοιπόν, τέτοιο σεβασμό και τέτοια υπόλοιψη έχεις εσύ, πνευματικός πατέρας, για τα κατηχητικά και συνεχίζεις τα κατηχητικά και δεν ενημερώνεις τους αρχιερείς να τους πεις καταργήστε τα κατηχητικά γιατί αποβλακώνουν τα παιδιά μας. Αφού ούτε καν να κυβερνήσουν δεν μπορούν μόλις πάνε στο κατηχητικό. Πρέπει να πάνε σε λέσχες, πρέπει να πάνε σε σκοτεινά κέντρα, σε εφοπλιστές, σε διάφορα κυκλώματα, να γεμίσουν τις τσέπες λεφτά και να δεις τι ωραία που κυβερνάνε οι άνθρωποι. Μα για να κυβερνήσεις δεν χρειάζεται να σπουδάσεις πουθενά. Αυτή είναι μια άλλη μεγάλη αλήθεια. Για να κυβερνήσεις αρκεί να δώσεις εξετάσεις στο πώς κυβερνάς το σπίτι σου. Αυτό λέει η Αγία Γραφή και αυτή είναι μία από τις βασικές προϋποθέσεις για να χειροτονηθεί κάποιος κληρικός. Πρέπει να προείσταται καλός του ιδίου οίκου και τότε και της Εκκλησίας του Θεού προείσταται. Και αν προείσταται της Εκκλησίας του Θεού, δεν προείσταται σε εκείνους που σπέρνουν το καλαπόκι για να βρει την άκρη? Είναι δυνατόν? Τόσοι επιστήμονες όλες τις ειδικότητες να αναλάβουν την εποπτεία αυτών των πραγμάτων των βιωτικών, γιατί εμείς οι κληρικοί έχουμε πολύ έργο να ασχοληθούμε με την ψυχή των ανθρώπων, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε καμιά σχέση εμείς με τους ανθρώπους που κυβερνάνε, διότι αυτό το οποίο λέγεται ότι η Εκκλησία δεν έχει καμία σχέση με την πολιτική, και επειδή ακριβώς η πολιτική, όπως είπαμε, είναι όλη η ζωή του λαού, σήμερα ο λαός μας στην πλειοψηφία του δυστυχώς δεν έχει καμία σχέση με την Εκκλησία. Το πετύχαμε αυτό που λέμε. Η Εκκλησία δεν έχει σχέση με την πολιτική, δηλαδή με την καθημερινή ζωή. Το ακούσαν οι πιστοί και το εφαρμόζουν. Και φτάσαμε να μην έχουν οι πιστοί μας σχέση με την Εκκλησία και τους ποιμένες της. Και σε λίγο να δείτε ακόμη το τι θα γίνει. Λοιπόν, το βιβλίο αυτό θέλει να μας φέρει στα συγκαλά μας. Να συνεχίσουμε να επανασυνδεθούμε με το γένος μας που είναι σκεπτόμενο. Γιατί θεολογία χωρίς λογική είναι όχι απλώς παραλογισμός, αλλά και επικίνδυνη υπόθεση. Αυτά είχα να πω και να ζητήσω τη συγγνώμη σας, γιατί μάκρυνα τον λόγο, αλλά δυστυχώς
δεν μπορούσα να σας πω λιγότερα από αυτά που είπα. Θα ήθελα και από τους σεβαστούς πατέρας και από το ακροατήριο να τεθούν ερωτήματα, διευκρινήσεις και κυρίως ενστάσεις και αντιρρήσεις, γιατί αυτό θέλουμε, την αντίρρηση, την αντίδραση, το αντίθετο επιχείρημα, όχι επένους και να πω συμφωνώ με αυτό που άκουσα. Κυρίως ερωτήματα, προβληματισμού. Είπατε για ότι δεν έχει εξουσία ο λαός για να πράξει. Έχω την εντύπωση, βέβαια, από αυτά που ξέρω ως εκπαιδευτικός, που βλέπω συνέχεια την ιστορική παραχάραξη, ότι δόθηκε μία εντολή κάποια στιγμή στο λαό, αλλά βέβαια μπορεί να μην ήταν ο δικός μας λαός, μπορεί να ήταν και ίσως ήταν ο εβραϊκός λαός, την εντολή της σταύρωσης του Μεσσία. Αν δεν κάνω λάθος, δεν τον σταύρωσαν Ρωμαίοι, τον σταύρωσαν Εβραίοι. Η εντολή εκεί έμεσα δόθηκε. Παρά την επιλογή που είχαν να κάνουν, η επιλογή πήγε προς το μέρος της σταύρωσης του Μεσσία. Άρα, όπου μπορεί να δοθεί κάποια εντολή, δίδεται. Πάντοτε όμως με προκαθορισμένη απάντηση. Και στο σημείο αυτό θέλω να πω ότι θα θέλατε να πω ότι ίσως δεν φταίνουν οι Εβραίοι, αλλά εγώ νομίζω ότι φταίνουν μέχρι και σήμερα. Το δεύτερο σημείο, αφού μου δώσετε την απάντηση, είναι ότι έχω την εντύπωση ότι εκ μέρους του πλήρου σήμερα υπάρχει μια φοβία. Και δεν θα ήθελα να πω, ίσως δεν μου επιτρέπετε να πω προς τα πού είναι. Θεωρώ ότι είναι προς τα πάνω ο φόβος. Νομίζω ότι ξέρουν τι θέλουν να κάνουν, τι πρέπει να κάνουν, αλλά δεν μπορούν. Αυτά ήθελα να πω. Είναι πολύ ωραία αυτά που είπατε. Ένα μικρό σχόλιο για το δεύτερο σκέλος, ότι ξέρουν κάποιοι υψηλά ή δεν ξέρω πού ιστάμενοι τι πρέπει να κάνουν και δεν το κάνουν. Ωστόσο, όσοι και να είναι αυτοί, έχουν 100-200 ψήφους. Τις ψήφους τις έχει ο λαός μας. Και για να ψηφίσει κανένας ανθρώπους που πηγάσαν και πηγάζουν από τον πνευματικό χώρο της Εκκλησίας και όχι αυτούς που λένε κάποιες θρησκευτικές κορώνες κάνουν για να παραπλανήσουν το λαό και είναι συμπαίκτε του αθλίου παρασκηνίου και του προσκυνίου. Συνεπώς, ως λαός, με τα εκατομμύρια που ακόμη έχουμε χριστιανών, έχουμε την ευθύνη. Διότι αν μια μικρή ομάδα που δηλώνει στη χώρα μας απερίφραστα ότι δεν πιστεύει στο Θεό, με 300.000 ψήφους έχει 12 βουλευτές στη Βουλή και εκκλησιαζόμενοι σε όλες τις εκκλησίες της Ελλάδος δεν έχουμε ούτε ένα αγνήσιο εκπρόσωπο, αυτό μας χαρακτηρίζει ως τελείως άσχετους με τη χριστιανική μας ιδιότητα. Η κάθε ανθιπομερίδα που δημιουργεί τα έκτροπα που βλέπετε στην τηλεόραση στην Αθήνα και κυρίως στη δική μας ενορία, γιατί είμαστε κοντά στα Εξάρχεια, αυτές οι δυναμικές μειοψηφίες κυβερνάνε αυτόν τον τόπο. Ήρθε σύζυγος μεγαλοτίτλου και ισχυρού υπουργού στην Εκκλησία και μου λέει: έχω φρίξει με την κατάσταση που επικρατεί στα σχολεία και πώς η κόρη μου μπορεί να αντιμετωπίσει αυτή την κατάσταση. Λέω: μπα, ποιος κυβερνάει αυτόν τον τόπο? Ο σύζυγός της τότε είχε και ένα υπουργείο πολύ νευραλγικό που άπτεται της δημοσίας αυτής τάξης. Ποιος κυβερνάει αυτόν τον τόπο? Λέει: οι δυναμικές μειοψηφίες.
δυναμική μειοψηφία έπαψε να είναι ο χριστιανός, ούτε καν δυναμική μειοψηφία. Βλέπω χριστιανοί να εκδηλώνουν ηρωικό και αγωνιστικό φρόνημα ξεσπαθώνοντας εναντίον κληρικών, επισκόπων κλπ. Δεν έχουν λίγο ηρωισμό να ξεσπαθώσουν, να γίνουν μια δυναμική μειοψηφία μέσα στον χώρο της πολιτείας? Γιατί η κάθαρση του κλήρου, και αυτή είναι μια άλλη αλήθεια που δεν την έχουμε σκεφτεί, η κάθαρση του κλήρου, αν διαβάσουμε την ιστορία του γένους μας, προήλθε πάντοτε από ευσεβή πολιτικά πρόσωπα. Ποτέ δεν προήλθε από αγίους αρχιερείς. Γιατί τα φαύλα πολιτικά πρόσωπα αναδεικνύουν στα ύπατα εκκλησιαστικά αξιώματα κατά κανόνα ανθρώπους που τους κρατάνε με πολλούς τρόπους. Ο Σάκης ανήλθε στην εξουσία, είτε ευσεβής αυτοκράτορ, είτε ευσεβής κυβερνήτης. Βλέπουμε την εκκλησία να ανθεί. Βλέπουμε ακόμη και εκείνους τους κληρικούς που ήταν παράδειγμα προς αποφυγή και ολετήρες της εκκλησίας να ζουν ευσχημόνως και κατά τάξη, να συστέλλονται, να παρουσιάζονται ευλαβείς. Πώς θα επιτύχουμε σήμερα την διατήρηση ανοθεύτου της πίστεως μας χωρίς πολιτικούς άρχοντες? Ο πατήρ Αναστάσιος δίνει αγώνες για την ομολογία της Ορθοδόξου πίστεως. Ο οικουμενισμός που είναι σήμερα η παναίρεση, από ποιους καθοδηγείται? Από θρησκευτικά πρόσωπα? Όχι βέβαια, αυτά φαίνονται καθαρά από πολιτικά πρόσωπα. Όποιος πιστεύει ότι χωρίς να αναδειχθούν άρχοντες ευσεβείς θα επιτύχει κάτι καλό σε ένα τόπο, είναι πάρα πολύ γελασμένος. Και αυτό να μην στραφεί εναντίον μου. Μα πάτερ, δεν πιστεύεις στη δύναμη του Θεού και πιστεύεις στη δύναμη της κοσμικής εξουσίας? Όχι, ακριβώς πιστεύω στη δύναμη του Θεού, η οποία εκδηλώνεται όταν ο λαός είναι του Θεού και όταν ο λαός σκέπτεται ορθώς και όταν ο λαός επιλέγει τους άρχοντες να είναι ευσεβείς. Όταν ο λαός κοιμάται και αδιαφορεί για το ποιος τον κυβερνάει, θα αποσύρει ο Θεός τη χάρη του. Θα χαθεί η πίστη από την Ελλάδα και θα διατηρηθεί στα πέρατα της γης, σε τόπους που δεν μπορούμε να τους φανταστούμε. Δεν θα μείνει εδώ ο Χριστός, όπως έφυγε από τη χώρα των Γαδαρινών, γιατί προτίμησαν τα γουρούνια παρά τον Χριστό. Το πρώτο σκέλος το ξεχάσαμε, γιατί μας παρέσυρε το δεύτερο. Δόθηκε απάντηση και στο πρώτο με αυτά που είπαμε. Έτσι. Ορίστε. Πατέρες, αν δεν με διώξετε, εγώ δεν φεύγω. Και τη μία Αρμένιος κάνω αρμένικες επισκέψεις. Γι' αυτό εσείς που έχετε το ρολόι κάπου, εγώ δεν έχω ρολόι εδώ πέρα, θα μας πείτε, Πάτερ Βασίλειε, οι κανόνες τι, γιατί πρέπει να κάνουμε κι άλλες υποχρεώσεις. Ορίστε. Συγγνώμη Πάτερ, εσείς έχετε μια πολύ μεγάλη εμπειρία στην ιερατική σας ζωή και στη συγγραφική σας. Αυτά τα τελευταία 6 χρόνια που ασχοληθήκατε τόσο σοβαρά με αυτό το θέμα, τι ανταπόκριση είχατε? Και από την Εκκλησία και από την κοινωνία? Να βλέπετε ανταπόκριση, εδώ είναι, στα πρόσωπα των ποιμένων. Της εξαετίας. Κοιτάξτε, κάθε τι πρέπει να οριμάσει. Πρέπει πρώτα απ' όλα να μαθευτεί. Για πρώτη φορά γίνεται έτσι μία ζήμωση πάνω σε αυτά που εγγράφησαν. Εγγράφησαν σε ένα περιοδικό μιας ενορίας. Υπήρξαν και υπάρχουν και στο διαδίκτυο.
αλλά δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε κλήρο και λαό γιατί δεν τα διάβασε. Δεν είμαι καμία μεγάλη προσωπικότητα που μόλις ακούνε το όνομά μου αμέσως τρέχουν να διαβάσουν τι έχω γράψει. Υπάρχουν συγγραφείς, ονομαστοί, αξιωματούχοι με τίτλους που συνήθως προστρέχει ο κόσμος και διαβάζει. Γι' αυτό σας είπα στην αρχή ότι πιστεύω ότι κι εσείς δεν ήρθατε εδώ για να ακούσετε μένα, γιατί ούτε με ξέρετε ούτε είμαι κανένας γνωστός κληρικός. Σας εκάλεσε, σας έφερε εδώ το θέμα, σας καίει το θέμα και πληροφορηθήκατε ότι κάποιος ασχολήθηκε λίγο περισσότερο με αυτό το θέμα. Συνεπώς δεν μπορώ εγώ να κάνω καταμέτρηση αυτή τη στιγμή πόσοι ανταποκρίθηκαν, γιατί και αρχιερείς όπως ο δικός σας αρχιερεύς, ξέροντας ποιος είμαι, έδωσε την ευλογία του να έρθω, αλλά και πολλοί άλλοι αρχιερείς και αρχιεπίσκοποι κατηδίαν μου έχουν πει ότι συμφωνούν και να προχωρήσω. Αλλά εγώ πώς να προχωρήσω? Όσο μπορώ θα προχωρήσω. Οι άνθρωποι που με ακολουθούν έχουν χρεωθεί προσωπικά, έχουν πάρει προσωπικά δάνεια για να γίνει αυτός ο αγώνας. Δεν έχουμε πίσω μας οικονομικές ομάδες και ευτυχώς, και αρκεί να διαφωτιστεί ο λαός μας να γνωρίσει τι πρέπει να κάνει, διότι εάν υπήρχαν σήμερα 4-5 πολιτικές παρατάξεις οι οποίες θα πήγαζαν, και το εύχομαι να γίνει κάποτε, από τα σπλάχνα της Εκκλησίας, βεβαίως δεν θα τολμούσε κανείς κληρικός να πει ψηφίστε αυτή την ομάδα ή την άλλη. Θα έλεγε κρίνετε εσείς ποιοι είναι οι καλύτεροι, οι πιο ευσεβείς, οι πιο ικανοί, και αυτούς να ψηφίσετε. Όταν όμως σήμερα όλο το κοινοβούλιο, όλο ανεξαιρέτως, δεν υπάρχει ούτε μία εξαίρεση, μπορεί να υπάρχουν κάποιοι χριστιανοί λεγόμενοι βουλευτές, αλλά αυτοί είναι στο περιθώριο και τους στέλνουν στα πανηγύρια να είναι μπροστά, να φαίνεται ότι το κόμμα το συγκεκριμένο θρησκεύεται. Πρέπει κάποτε να ξυπνήσουμε οι χριστιανοί. Ο Μακαρίτης ο Φλωράκης, ξέρετε τι είπε μέσα στο κόμμα του? Αυτό μου το είπε άνθρωπος από μέσα. Τι είπε όταν του λέγανε πρόεδρε να χτυπήσουμε, να πολεμήσουμε την Εκκλησία? Καθίστε στην άκρη ρε. Εγώ λέει ξέρετε δεν είμαι πιστός άνθρωπος, δεν πιστεύω. Λέγεται ότι στο τέλος της ζωής του άλλαξε, δεν το ξέρω αυτό, το μαρτυρεί ένας πνευματικός πατέρας. Εγώ ένα ξέρω λέει, ότι το θέατρο του χριστιανισμού παίζεται 2.000 χρόνια σε τόσες αίθουσες και είναι γεμάτες. Εννοώντας του ναού. Και ρωτώ, πόσοι κληρικοί έχουμε συνειδητοποιήσει αυτό? Εάν ήξερε το βόδι τη δύναμή του, δεν θα άφηνε να το ζέψουμε. Πατέρες, να διευθύνετε εσείς ποιος από εσάς θα έρθει επάνω για να διευθύνει. Μια διασάφηση, Πάτερ, Μάλιστα. Και μια ερώτηση. Αναφερθήκατε στο λόγο του Κυρίου ότι εδόθην πάση εξουσία ουρανίου και πηγής, το οποίο το χρησιμοποιούν και όπως γνωρίζουμε και οι καθολικοί, και καθιέρωσαν τον παποκεσαρισμό. Ήθελα εδώ να κάνω μια διασάφηση. Μπράβο, πολύ ωραίο. Και ποια είναι η θέση δική μας? Εμείς δεν έχουμε το στόχο αυτό, δηλαδή δεν έχουμε το στόχο να κυβερνήσουμε σαν κυβερνήτες αναλαμβάνοντας κοσμική εξουσία, απλώς να το διασαφίσω πιο πολύ. Μάλιστα. Και το άλλο είναι το εξής. Παλαιότερα οι κοσμικοί άρχοντες είχαν μια στοιχειώδη ευσέβεια. Σήμερα αυτό εξέλιξε.
Γι' αυτό και βλέπουμε, ας πούμε, αναφέρω το παράδειγμα του Θεοδοσίου, του Αυτοκράτου, που είναι εξεδίωξο αρχιερέας και ταπεινά σηκώθηκε, μάλιστα μετά μετανόησε, υπέβαλε έτσι μετάνοια δημοσίως. Αυτό σήμερα είναι λίγο, νομίζω, είναι ακατόρθωτο για τους δικούς μας. Να δουν το ήμαρτο, μάλιστα δημοσίως, για τα λάθη και τις εκτροπές που κάνουν. Και σκέφτομαι το εξής. Λέει στην Παλαιά Διαθήκη, λέει, έλεξε σοφό και αγαπήσισε. Έλεξε κακόν και μισήσισε. Δηλαδή, μήπως το να ελέγξουμε κάποια κακώς κείμενα, πράγματα που αφορούν την πολιτική στάση ζωής, θέματα βασικά, σημαντικά, πνευματικά, έχει φέρει αντίθετα αποτελέσματα από ό,τι επιδιώκουμε. Μάλιστα, αν αυτό γίνεται δημόσια και εκτείνονται αυτά πρόσωπα δημοσίως, μήπως αντί να κερδίσουμε συγχριστών κάποιον, να απομακρύνουμε ακόμη περισσότερο και δημιουργήσουμε μέτωπα. Νομίζω ότι κάτι ανάλογο με το μακάριστο το Αρχιεπίσκοπο Χριστόδουλο. Είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά που θέσατε. Το πρώτο, ο παποκεσαρισμός που είπατε, δηλαδή η σύζευξη στο πρόσωπο του Ρωμαίου Ποντίφικος της κοσμικής και της ιερατικής εξουσίας, είναι μίξης άμυκτος και τέρας αλόκοτον κατά τους ιερούς κανόνας και τους ερμηνευτάς του. Γιατί, εάν είπαν οι Άγιοι Απόστολοι ότι δεν είναι καλό να αφήσουμε το Λόγο του Θεού και να διακονούμε τραπέζες, πόσο πιο ατέριαστο είναι να αναλάβει ένας κληρικός κοσμική πολιτιακή εξουσία. Ο Πάπας όμως δεν έχει ισοπεδώσει μόνο τους λαϊκούς, αλλά έχει ισοπεδώσει και τους κληρικούς. Ουσιαστικά έχει καταργήσει την Εκκλησία. Έχει εγκαταστήσει μία δικτατορία με ιερατικό μανδύα, αρχιερατικό μανδύα. Συνεπώς, αυτά τα οποία είπαμε και τα οποία πιστεύω εγώ δεν έχουν καμία σχέση με αυτό το οποίο κάνει η Ρωμακαθολική Εκκλησία. Η Ρωμακαθολική Εκκλησία όμως με αυτή την ακρότητα και το σατραπισμό μας υπενθυμίζει ότι είναι άρρηκτα συνδεδεμένη η καθημερινή ζωή με την ιερατική και πνευματική. Το λάθος δεν ευλογεί λαϊκά μέλη της Εκκλησίας να αναλάβουν την εξουσία, αλλά ευλογεί τα ηχένια του που δεν έχει, γιατί τα ξυρίζει, και ευλογεί τον εαυτό του. Συγχωρέστε μου τα αστεία, δεν ταιριάζουν, αλλά λίγο επειδή έχετε κουραστεί να πούμε για ένα αστείο. Λοιπόν, ευλογεί τον εαυτό του και του δίνει όλα τα αξιώματα. Το ερώτημα είναι βέβαια πως οι άνθρωποι εκείνοι έχουν ακόμη πιο πολύ αποκοιμηθεί από εμάς που λέμε ότι αφήσαμε τους πολιτικούς να μας διαφεντεύουν, διότι αυτοί κληρικοί και λαϊκοί αφήσανε τα πάντα σε έναν δικτάτορα και πιστεύουν ότι είναι εκκλησία. Αυτό είναι το ένα. Συνεπώς, εμείς πιστεύουμε ότι η Εκκλησία έχει πάσα εξουσία. Και όταν λέμε Εκκλησία, εννοούμε αυτό το οποίο εγκατέστησε ο Χριστός επί της γης. Στα πρόσωπα συγκεκριμένων ανθρώπων, μην ξεχνάμε ότι η Εκκλησία μας είναι και αποστολική, δεν είναι απλώς μία Αγία Καθολική, αλλά, δηλαδή αέρας κοπανιστός, αλλά ενσαρκώνεται, τη βλέπουμε, γίνεται ορατή σε συγκεκριμένα αποστολικά πρόσωπα. Λοιπόν, πηγάζει η εξουσία από εκεί. Ο λαός έχει τη δυνατότητα της επιλογής να επιλέξει πρόσωπα από τους ήδη υπάρχοντες χριστιανούς. Είναι αδιανόητο ένας οποιοσδήποτε χριστιανός να επιλέξει ως άρχοντα ένα εχθρό της Εκκλησίας. Είναι αδιανόητο. Δηλαδή είναι αμάρτημα πνευματικό, πρέπει να το εξομολογηθεί αυτό. Ότι εγώ ψήφισα αυτόν που είπε ότι η έκτρωση δεν είναι αμάρτημα, δεν είναι φόνος. Θα μου πεις, πάτερ, σε ένα κράτος τέτοιο θα πεις ότι θα φυλακίζεται αυτός που κάνει έκτρωση? Όχι. Θα πει ο ευσεβής άρχοντας ότι είναι, παιδιά, φόνος η έκτρωση.
Θα υπάρχουν οι γιατροί οι οποίοι δεν πιστεύουν στο Θεό, δεν πιστεύουν στην ζωή μετά το θάνατο. Θα υπάρχουν οι γιατροί για τους ανθρώπους που δεν πιστεύουν. Αλλά εγώ σαν κυβερνήτης σας λέω ότι πιστεύω και θεωρώ ότι είναι έγκλημα. Δεν θα σας βάλω φυλακή, αλλά στα μάτια του Θεού που εγώ πιστεύω είναι έγκλημα. Οφείλει ο λαός να εκλέξει τέτοιους άρχοντες, οι οποίοι λόγω των συνθήκων τώρα δεν θα μπορέσουν και δεν πρέπει να το κάνουν, να κάνουν δια της βίας όλο το λαό χριστιανούς, αλλά μπορούν να κάνουν πάρα πολλά πράγματα. Να πούν, δεν θέλετε το Θεό πολλοί από εσάς, γονείς και μαθητές, μάλιστα, θα σας φτιάξω σχολεία αθρήσκων και αθέων και θα πηγαίνετε τα παιδιά σας και θα μου δηλώνετε και οι καθηγητές που δεν πιστεύετε να σας διορίσω σε αυτά τα σχολεία, και όσοι πιστεύετε καθηγητές και μαθητές θα μου το δηλώνετε να σας στέλνω στα σχολεία που θα διδάσκεται ο Θεός. Και να δείτε αν γίνει αυτό, πόσοι θα πάνε στα σχολεία των αθέων, και οι άθεοι θα στέλνουν τα παιδιά τους στα σχολεία των πιστών, γιατί τα σχολεία των αθέων χωρίς Θεό, λέει ο Ντοστογεύσκη, όλα επιτρέπονται. Θα μπορεί να επιβληθεί, και μπορεί να επιβληθεί σήμερα καθηγητής και δάσκαλος σε σχολεία. Όσοι είστε εδώ εκπαιδευτικοί το ξέρετε πολύ καλά. Το δεύτερο που είπατε λοιπόν, το πρώτο είναι η πίστη μας λέει ότι ο ιερεύς καθοδηγεί, διδάσκει. Πώς έρχεται και εξομολογείται ο γιατρός, ο δικηγόρος, ο καθηγητής, ο βιοπαλαιστής, ο οποιοσδήποτε, και δεν θα έρθει να εξομολογηθεί ο πολιτικός, δεν θα έρθει να μου πει, όχι εμένα, όπου είναι η πνευματική του πατέρες, πάτερ, σκέφτομαι να νομοθετήσω αυτό, είναι προσκρούει στο θέλημα του Θεού αυτό? Δεν πρέπει να το πει. Και εάν υπήρχε αφύπνιση, αφυπνίζεται ο λαός μας και ερχόταν στην εξουσία άνθρωποι πιστοί, να πιστεύω ακράδαντα πέραν της ευλογίας στον τόπο μας, θα ήταν ένα μοναδικό παράδειγμα και μοναδική λύση για όλα τα έθνη του κόσμου, τα οποία στενάζουν κάτω από το πέλμα των αρχόντων που έχουν, και το βλέπετε και εξεγείρονται. Και να μου το θυμηθείτε, και μακάρι να βγω ψεύτης, ότι πολύ σύντομα θα οδηγηθούμε σε ένα παγκόσμιο πόλεμο. Ας προσπαθούν να τα λύσουν, να τα συμβιβάσουν, να μας πούν ότι δεν υπάρχουν προβλήματα. Όπου απουσιάζει ο Θεός υπάρχει πόλεμος. Το δεύτερο που είπατε, πάτερ, ότι μήπως φέρουμε αντίθετα αποτελέσματα ψεύοντας τους άρχοντες. Πράγματι τώρα που αφήσαμε 200 χρόνια το λαό και τους άρχοντες ακατήχητους τουλάχιστον ως προς αυτήν την κατεύθυνση, δεν θα αρχίσουμε από το κατηγορητήριο. Δεν μπορεί η Εκκλησία να θερήσει εκεί που δεν έσπηρε. Οφείλουμε όμως να πούμε αυτά που είπαμε σήμερα. Αυτά που είπαμε σήμερα πλήττουν κάποιον συγκεκριμένο? Είναι αλήθειες. Ας γίνει λοιπόν ένας δημόσιος διάλογος, ας προκαλέσει η πολιτεία ή η Εκκλησία, οι εκκλησιαστικές αρχές, ένα δημόσιο διάλογο με εκπροσώπους πολιτικών και κληρικών. Συζητήσουμε μπροστά στο λαό το θέμα. Θα έλεγα ότι το πρώτο βήμα θα ήταν η εκκλησιαστική, τηλεοπτική και ραδιοφωνική σταθμή να παρουσιάσουν το θέμα. Και προς αυτή την κατεύθυνση μπορείτε όλοι οι χριστιανοί να εργαστείτε και να πετύχετε. Αισθάνομαι άσχημα γιατί βλέπω ότι είστε τόσο ευγενείς και πρέπει εγώ να πω και το διευκόλυνο. Πάτερ Θεοδόσιος Οικοδεσπότης, εσείς έχετε το να μας διώξετε, αλλά ο Άγιος Πρωτοσύγγελος να μας συνοψίσει και να μας δώσει και να μας απολύσει εν ειρήνη. Να κάνω κι άλλη σύνοψη. Ξέρετε, εγώ στον πλατιασμό είμαι ειδικός, στη σύνοψη δεν ξέρω ποιος είναι. Ποιος θέλει να...
να συνοψίσει, ή κάποια ερώτηση που δημιουργήθηκε μετά από τα όσα ακούσαμε ως επισφράγηση. Να μην επεκταθούμε. Ορίστε. Επειδή σας ξέρω πριν 15 χρόνια μας είχε πει η αρετή για σας, 16 χρόνια όταν ήμουν στην Αθήνα, σας είχαμε ακούσει. Σας παρακολουθούμε από τα έντυπα που μας δίνει η αρετή που έχετε εδώ πέρα τα παιδιά. Εγώ θα ήθελα να πω κάτι. Επειδή δεν εντάσσουμε σε κάποιο κόμμα, είμαι συνδικαλιστής και μου λένε γιατί δεν εντάσσεις σε κάποιο κόμμα. Σου λέω είμαι χριστιανός Ορθόδοξος. Το πόλεμο που τραβάω και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, από τους συνδικαλιστές, τους συναδέλφους, μέχρι και ανθρώπους που θεωρούνται ότι είναι στην Εκκλησία, όχι ιερείς, απλώς ανθρώπους που δουλεύουν στην Εκκλησία, πολύ πόλεμο. Αυτό το συναντάμε καθημερινά. Αυτά που είπατε με το πνευματικό πατέρα που έχω, καθημερινά μου τα λέει και μου τα τονίζει το θέμα της Εκκλησία για το Μέγα Κωνσταντίνο, όλα αυτά. Δηλαδή η Εκκλησία βλέπω, ας είναι μακριά ο ένας με τον άλλον ιερέας, απλώς συμβαδίζουν σε αυτό το πράγμα. Έτσι. Και άρα, ως συνδικαλιστής πρέπει να προχωρήσετε και πιο δυναμικά και πιο ουσιαστικά. Γιατί ο συνδικαλισμός, όπως έχετε και εσείς διαπιστώσει, που επικρατεί, όχι εσείς και κάποιοι άλλοι σαν εσάς, ο συνδικαλισμός που επικρατεί κατευθύνεται. Και βλέπετε μετά από λίγο τον πρόεδρο των συνδικαλιστών να γίνεται υπουργός. Δηλαδή τα λέω, ξέρετε, βλέπετε τι αξίζω, πληρώστε με να σταματήσω να λέω. Γι' αυτό χρειάζεται ήθος. Πάτερ Θεοδόσιε, να ευχαριστήσω και πάλι τον σεβασμιότατο πατέρα της τοπικής αυτής εκκλησίας. Θα βάλετε μια μετάνοια εκ μέρους μου και θα του πείτε ότι είμαι βαθύτατα ευγνώμων, γιατί και ως ιεράρχης της τοπικής εκκλησίας δίδει το παρόν με σεμνότητα και άκαμπτο σθένος, αλλά και έχει επιλέξει γύρω του ένα περιβάλλον το οποίο διατρανώνει και επιβεβαιώνει το ποιος είναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους.